Απολαύσουμε όπως και εσείς για παλιά με στόχο τον Μιραλάς που έχει χώρο μπροστά του ενώ τον πιέζει ο Σκόνδρας. Ενδιαφέρουσα μονομαχία. Προσποιήσει από τον Μιραλάς και θα μπλοκάρει με δεύτερη προσπάθεια για να μαζέψει ο Αμπτούν. Έχει κοντά τον Μιραλάς. Επιμένει στην προσωπική ενέργεια. Θα καταφέρει να γυρίσει την μπάλα επικίνδυνα στη μεγάλη περιοχή του Ατρόμητου. Η απομάκρυνση με τον Ολυμπιακό να επιμένει. Με τον Ορμπάι, την παλιά για τον Τζεμπούρ. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, ήταν θα διώξει ακόμη πιο μακριά από τον Τόμας. Η μεγάλη ευκαιρία. Μακούν. Έξυπνα ο Μανιάτης δεξιά για τον Τοροσίδη. Σέντρα με στόχο τον Τζεμπούρ. Όπως ο Φιτανίδης, το σούτ του Μακούν, η μπάλα out. Νέα... Και η μπάλα φτάνει στον Μήτρογλου που έχει μπροστά τον Μέλμπεργκ. Αλλά και 4 που επιστρέφουν πολύ γρήγορα από τον Ολυμπιακό. Και θα τον κλείσουν, επιμένει ο Μήτρογλου. Καλό σούτ, την μπάλα out. Είναι η πρώτη στιγμή που απειλεί ο Ατρόμητος μέχρι να δείξει το σημείο του πέναλτι εδώ από την παρέμβαση του Φιτανίδη που βεβαίως βρίσκει τον αντίπαλό του, όχι την μπάλα. Καμία σχέση. Ο Σπάθας ήταν... Η αλήθεια είναι ότι... Στο 26. Εκτελεί ο Χολέβας. Μάλλον η μπάλα out. No. 9. Χαμένο πέναλτι για τον Ολυμπιακό. Τον Χόλεμπας. Μανιάτης. Από την πίεση του Ιγκλέσιας θα καταφέρει να περάσει και τον Τόμας στη μεγάλη περιοχή. Γυρίσει παράλληλα. Θα απομακρύνει ο Μπρίτο. Γέμισμα από τον Αμπτούν. Το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα από τον Τζεμπούρ. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Ότι δεν πέτυχε ο Χωσέ Χολέβας νωρίτερα. Στο 29 ο Τζεμπούρ. Ψύχρεμα για τον Τζεμπούρ. Αλλάζουν την μπάλα. Ο Καμερουνέζος προτιμάει να ανοίξει αριστερά στον ξεμαρκάρι στο Μιραλάς. Ο οποίος θα γεμίσει με τη μία επικίνδυνα εκεί. Μεγάλη ευκαιρία για τον Τοροσίδη. Που είχε Μήτρογλου. Τάτος. Άνοιγμα για τον Επστάιν. Το γέμισμα γλυκό. Η κεφαλιά άστοχη από τον προθυμένο Μπρίτο στο δεύτερο δοκάρι. Με τον γκολ του Τζεμπούρ. Σφυρίζει ο Σπάθας. Συνέχεια λοιπόν. Και έπαιξε ο Εντουάρντο Μπρίτο σε τρεφόρ. Θέλει να γεμίσει με περισσότερους παίκτες ο Γιώργος Δόνης στην αντίπαλη περιοχή. Δοκίμασε με το αριστερό ο Σκόνδρας. Τέλεσε πλασαριστά ο Μιραλάς. Γέμισμα από τον Ορμπάιθ. Και η μπάλα θα καταλήξει out χωρίς να ανησυχήσει αυτή τη φορά. Κακή εκτέλεση. Η μπάλα πάντως έφτασε στον Μπρίτο. Και πάλι Επστάιν. Δοκιμάζει το σούτ, την μπάλα out. Ήταν καλό σούτ. Ενώ έρχεται από αριστερά και ο Χολέβας. Μακούν στρώνει στον Μιραλάς. Η μπάλα χωρίς κανένα πρόβλημα για τον Ιτάνς. Θα καταφέρει το κόρνερ για τους ερυθρόλευκους. 3 έχουν κερδίσει οι παίχτες του Γιώργου Δόνη. Μπλοκάρει ο Ιτάνς. Μέλμπεργκ. Αυτή ήταν η διαφορά. Για να δούμε τώρα τον Ατρόμητο με τον Επστάιν να γυρίζει το σούτ του Ιγκλέσιας. Οι κόντρες, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 ισοφάριση για τον Ατρόμητο. Ένα ακόμη γέμισμα. Κοντρόλ από τον Μιραλάς. Στρώνει το σούτ υποπίεση. Corner. Και έχουμε κόρνερ για τον Μανιάτη. Ένα ακόμη γέμισμα σε ένα σημείο που ο Ιτάνς, χωρίς να υπάρχει λόγος, μπάλα θα κάνει ο Κέβιν Μιραλάς. Καλούσε τους οπαδούς του Ολυμπιακού να ακουστούν ακόμη περισσότερο. Κεφαλιά ο Ιτάνς θα αποκρούσει. Ακριβώς την κίνηση του Νταβίτ Φουστέρ. Κόντρες ευνόησαν τον Φουστέρ, αυτός για τον Φετφατζίδη. Η κίνηση από τον Μιραλάς. Τέτα-τέτ με τον Ιτάνς. Πλασάρι μπαλάου. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό σε μία εξβάηθ. Εκτελεί ο Βάσκος. Μπάλα λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας. Ξανά στον Φετφατζίδη, ενώ ανοίγεται από δεξιά ο Μανιάτης. Φετφατζίδης κάνει το σούτ, την μπαλάου. Ακούγεται το σφύριγμα. Εκτελεί ο Φετφατζίδης, η μπαλάου. Δεν τους δικαίωσε. Πώς θα απειλήσει ο Ατρόμητος, ο οποίος η αλήθεια είναι πως έχει... Οικονόμου. Ο οποίος θα κάνει το λάθος. Φετφατζίδης κερδίζει. Βγάζει για τον Μιραλάς. Δεν υπάρχει offside. Και ο Τόμας Τοροσίδης. Η σέντρα. Καλή. Κεφαλιά γκολ. Και να λοιπόν. Αυτό που φοβόταν ο Δόνης του συνέβη. Νταβίτ Φουστέρ.